Πάμε στα γεωπολιτικά. Και σήμερα φιλοξενούμε συχνότητα τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Δημήτρη Καραϊτίδη. Καλημέρα, κύριε πρέσβη. Καλημέρα σας, αγαπητέ κύριε Σαχίνη. Θέλω, κύριε πρέσβη, να σας ρωτήσω και περιορίζομαι σήμερα στις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο και τα ελληνοτουρκικά. Πώς αποκωδικοποιείτε ότι από τη μία προχωρούμε με την έκδοση Ναύτεξ πιο νότια και δυτικά της Κρήτης και αυτό μεταφράζεται από κάποιους ως εμπέδωση κυριαρχικών δικαιωμάτων, από την άλλη να αυξάνει το κρεσέντο των δηλώσεων μετά τον Ερντογάν, το λόγο πήρε ο Ακάρ σήμερα, ούτε λίγο ούτε πολύ. Μας είπαν ότι αυτοί κάνουν ό,τι μπορούν για την ειρήνη και οι Έλληνες είναι αυτοί που δεν καταλαβαίνουν, καταπιέζουν τους αδερφούς τους στο βόρειο τμήμα της Κύπρου, που ευτυχώς γίνεται δεκτό ως τουρκοκυπριακή δημοκρατία, στη σύνοδο των τουρκόφωνων χωρών. Καταπιέζουμε τη μειονότητα στη Θράκη και εξοπλιζόμαστε. Οι δηλώσεις των Τούρκων αξιωματούχων, κύριε Σαχίνη, δεν μου προκαλούν εντύπωση, ούτε μου δημιουργούν απορίες, διότι κινούνται στη συχνότητα και στο πνεύμα της γραμμής που ακολουθεί η τουρκική ηγεσία από καιρό. Δηλαδή το μαύρο γίνεται άσπρο και η προκλητικότητα της τουρκικής συμπεριφοράς παραγνωρίζεται και επιρρύπτεται κατά έναν, θα σας έλεγα, σουρεαλιστικό τρόπο η ευθύνη για την υπάρχουσα ένταση στις ελληνικές ενέργειες. Η Ελλάδα έχει καθαρός αμυντική στάση απέναντι στις τουρκικές προκλήσεις και φυσικά σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να στοιχειοθετηθεί δική της ευθύνη για το κρίσιμο σημείο στο οποίο βρίσκονται οι σχέσεις μας με την Τουρκία. Επομένως, οι Τούρκοι δεν, παρόλα όσα λέγονται περί επαφών, περί συστάσεων συμμαχικού παράγοντος προς την πλευρά τους να είναι πιο ήπιοι, πιο διαλλακτικοί και πιο συγκρατημένοι, εννοούν να συνεχίσουν την ίδια τακτική τους. Και η τακτική αυτή, νομίζω ότι λέω κάτι που είναι κοινότοπο, αλλά παρόλα αυτά καλό είναι να επαναλαμβάνεται, αποβλέπει στην προώθηση της πολιτικής τους που έχει χαρακτήρα επεκτατικό και αποσκοπεί στην θεμελίωση, αυθαίρετη θεμελίωση δικαιωμάτων στον εθνικό χώρο της Ελλάδος. Έρχομαι τώρα στο πρώτο σκέλος. Μισό λεπτό πριν το πρώτο σκέλος και, που, είναι, που αφορά και τις έρευνες. Αλλά πριν από αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Ναι. Θεωρείτε ότι η Τουρκία αυτά, αν και το υπονοήσατε μέσος πλην σαφώς, τα κάνει στον αέρα, όταν στην ουσία εισβολή κάνει βομβαρδίζοντας με πυροβολικό και από αέρος και στη Συρία το κουρδικό στοιχείο κατά βάση και στο Ιράκ και δεν κουνιέται φύλο, ή κάποιοι σύμμαχοι λένε ότι έχει ζητήματα ασφάλειας η Τουρκία που πρέπει να προασπίσει, δεν παίρνει αέρα? Βεβαίως υπάρχει το φαινόμενο και επαναλαμβάνεται δυστυχώς το φαινόμενο αυτό της απαράδεκτης ανοχής και της απαράδεκτης επιοίκειας πολλών χωρών που δηλώνουν ότι είναι και συμμαχικές και ευνοϊκά διακείμενες προς την πλευρά μας απέναντι στις τουρκικές ενέργειες. Αυτό η Τουρκία το αντιλαμβάνεται, το διαπιστώνει και το εκμεταλλεύεται. Γνωρίζει πολύ καλά ότι οι ρητές και πάντα αρκετά κομψές διατυπώσεις με τις οποίες επικρίνονται κάποιες κινήσεις της απέναντί μας δεν έχουν ιδιαίτερη πολιτική βαρύτητα, δεν εκφράζουν δηλαδή διάθεση ενεργού αντίδρασης από τρίτες χώρες προς τη στάση της. Τις αγνοεί αυτές, παρότι εμείς τις χαιρετίζουμε ως πολύ σημαντικές και ενδιαφέρουσες, και προχωρεί στην γραμμή που έχει χαράξει. Όσο λοιπόν συνεχίζεται αυτή η ανοχή, τόσο θα συνεχίζεται και θα εφαρμόζεται και η ίδια στάση από την πλευρά της Τουρκίας. Κύριε πρέσβη, καλό είναι να το θεωρήσουμε ως δεδομένο ότι πρέπει να αντιμετωπίζουμε τον τουρκικό κίνδυνο ως υπαρκτό και μάλιστα κλιμακούμενο και όχι ως αποβλέποντα σε άλλες σκοπιμότητες επηρεασμού της τουρκικής κοινή γνώμης ή ενίσχυσης του κύρους του Ερντογάν. Μπορεί να εξυπηρετούνται και αυτές οι σκοπιμότητες,
Ο κύριος στόχος όμως του Τούρκου ηγέτη και των αξιωματούχων του, θα προσέθετα και των κεμαλικών αντιπάλων του, είναι να εφαρμοστεί το από πολλών δεκαετιών υπάρχον σχέδιο της Τουρκίας για την επέκτασή της. Και έχει αποφασίσει ένας χώρος προς τον οποίο επιδιώκει επέκταση, είναι ο χώρος του Αιγαίου και της Μεσογείου και συνεπώς ο χώρος ο οποίος εμάς μας ενδιαφέρει άμεσα, διότι έχουμε κυριαρχικά δικαιώματα τα οποία η Τουρκία εννοεί να παραβιάσει. Να σας συντριγκάρω λίγο ακόμη. Ναι. Άρα κύριε πρέσβη μου, τι νόημα έχει να είσαι με τη σωστή πλευρά της ιστορίας όταν ο άτακτος κάνει ό,τι θέλει και του περνάει? Κοιτάξτε, ο άτακτος ξέρει κατά βάθος ότι κάποια στιγμή μπορεί να του τεθούν ορισμένα όρια ή να του προβληθεί μία αντίδραση που θα τον αναγκάσει να συγκρατηθεί. Εξαντλεί όμως όλα τα όρια που θεωρεί ότι έχει και συγχρόνως διερευνά μέχρι πού μπορεί να φτάνουν τα όρια αυτά. Εμείς έχει κάποιον... Ήταν πολύ ωραία διατυπωμένη η ερώτησή σας. Εμείς δεν πρέπει να έχουμε ψευδεστήσεις ως προς τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να εκδηλωθεί μια συμμαχική στήριξη των δικών μας θέσεων. Πρέπει να ξέρουμε ότι πρωτίστως και κυρίως η στήριξη αυτή πρέπει να γίνεται με δικές μας δυνάμεις και με την κατάλληλη στρατηγική και τακτική. Όχι να βασιζόμαστε μόνο στο ότι θα παρέμβει η Α ή η Β δύναμη να συγκρατήσει τον θρασί γείτονα. Πρωτίστως πρέπει να έχουμε αποφασίσει να τον συγκρατήσουμε εμείς και να έχουμε οργανώσει τον τρόπο με τον οποίο αυτό θα γίνει. Επειδή υποπτεύομαι ότι μπορεί κάποιοι ακροατές τη συζήτησή μας αυτής, και πάντα εκτιμώ το πολύ καλό επίπεδο των ακροατών σας, ενδέχεται να ρωτήσουν και τι προτείνετε εσείς να κάνουμε. Και δεν υπάρχουν απλές συνταγές για να τις παραθέσω σε 1-2 λεπτά. Αναφέρω όμως ένα γενικό πλαίσιο. Προτείνω την κατάστραψη ενός καλώς σχεδιασμένου προγράμματος δράσης και για την ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων που γίνεται και για την αύξηση της διπλωματικής μας δραστηριότητας, κυρίως με αιχμή την καταγγελία και την ενημέρωση της διεθνούς κοινής γνώμης για το πώς κινείται η Τουρκία. Και θα σας προσέθετε και κάτι ακόμα, γιατί έχω την εντύπωση ότι εκεί κάπως υστερούμε και μου κάνει εντύπωση. Πρέπει να ενημερωθεί και ο ελληνικός λαός ότι υπάρχει όντως πρόβλημα. Με προλάβατε, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω, να μην είναι εκτός ατζέντας στην κοινωνία η συζήτηση ότι δεν είναι μία απλή κατάσταση? Όχι, καθόλου. Πρέπει να είναι εντός ατζέντας και μάλιστα να έχει σημαντική προτεραιότητα στις επιδιώξεις και στην όλη προσπάθεια της ελληνικής ηγεσίας. Γιατί ακούω, ξέρετε, πολλές φορές με αρκετή έκπληξη σε κοινωνικούς κύκλους και σε συζητήσεις περίεργες απόψεις ότι δεν υπάρχει περίπτωση η Τουρκία να υλοποιήσει έστω και λίγες από τις απειλές της. Αυτά τα λέει για να μας επηρεάσει ψυχολογικά και πολιτικά και ουδέποτε θα τα πραγματοποιήσει. Μην έχουμε ψευδεστήσεις και ονειροπολήσεις. Τα λέει και τα εννοεί και απλώς θεωρεί ότι πρέπει να συντρέξουν οι κατάλληλες υποθέσεις για να τα εφαρμόσει. Πότε θα συντρέξουν είναι κάτι το οποίο θα εκτιμήσει και θα σταθμίσει εκείνη. Εμείς οφείλουμε να κάνουμε μια εντατική προετοιμασία ώστε να είμαστε σε θέση να αντιδράσουμε αν και όποτε αυτό συμβεί. Και επειδή ξέρετε πολύ συχνά ορισμένοι κύκλοι, έχει συμβεί και σε μένα, χαρακτηρίζουν αυτήν την επισήμανση περί του υπαρκτού τουρκικού κινδύνου είτε ως κινδυνολογία είτε ως υπερβολή. Μάλιστα κάποιοι κύκλοι σε ό,τι αφορά τις δικές μου θέσεις, που τις διατυπώνω πάντα με πολύ προσοχή,
είπαν ότι καλλιεργώ έδαφος για αυτό εκπληρούμενη προφητεία, καλόν είναι να γίνει συνείδηση στον κόσμο ότι η καλή προετοιμασία για την αντιμετώπιση του ενδεχόμενου τουρκικού κινδύνου δεν συνιστά ούτε φιλοπόλεμη στάση, ούτε κινδυνολογική προσέγγιση. Συνιστά καθήκον και βασική αρχή επαφής με την πραγματικότητα. Κοιτάξτε, και θα πάμε μετά στις έρευνες. Εδώ έχω δύο επισημάνσεις, τις θεωρώ εξαιρετικές ακροατών. Η μία είναι του φίλου του Τάκη που λέει «Μα και η Μήλος, για τις συμμαχίες που είπατε, ήταν σύμμαχος με τη Σπάρτη». Θουκυδίδη που λέμε όλοι, λέει, αλλά δεν τη γλίτωσε τελικά η Μήλος. Το λέω γιατί μας έχουν ταράξει με τις συμμαχίες. Μια χαρά το είπε ο κύριος πρέσβης. Πρέπει πρωτίστως εμείς να είμαστε έτοιμοι και μετά όποιος θέλει ας σπεύσει. Και ο φίλος ο Νικόλας έστειλε το εξής μήνυμα, το εν μέρη το έχετε απαντήσει. Είναι ψευδεστήσεις ή είναι σκοπιμότητα η μη προετοιμασία στο εσωτερικό της κοινής γνώμης? Δεν θέλω να δεχθώ ή να συζητήσω το ενδεχόμενο να είναι σκοπιμότητα, διότι αν αυτό συνέβαινε, θα σας έλεγα ότι οι εμπνευστές μιας τέτοιας γραμμής βρίσκονται μακράν της πραγματικότητας. Προτιμώ να μην το αντιμετωπίσω το ενδεχόμενο αυτό. Θα ήταν τελείως αδικαιολόγητο να είναι σκοπιμότητα. Mm-hmm. Αν τυχόν συμβαίνει ή αν αποδειχθεί ότι είναι σκοπιμότητα, αυτό θα μας δημιουργήσει προβλήματα και πολύ σοβαρές δυσκολίες. Τώρα, κύριε πρέσβη, έχουμε την έναρξη των ερευνών με τα κόπων και βασάνων και δεν ξέρω και πόσοι τις πιστεύουν στην πράξη, αλλά εν πάση περιπτώσει, για να μην είμαστε γκρινιάρδες, έχουμε ένα βήμα. Στα ίδια αδειοδοτημένα, συμβασιοποιημένα, το υπενθυμίζω αυτό, από το 2019 λίπεδα, νότιο-νότιο-δυτικά της Κρήτης, έχουμε την έκδοση Κενέας Ναύτεξ που πάμε νοτιότερα και δυτικότερα, πάντως όχι στην δυνητική μέση γραμμή ή τη δηλωθήσα μέση γραμμή με τον νόμο Μανιάτη, είμαστε περίπου 22 ναυτικά μίλια πιο πάνω. Ναι. Αυτό όμως μεταφράζεται από κάποιους στην εσωτερική συζήτηση ως εμπέδωση των κυριαρχικών δικαιωμάτων. Άλλοι λένε ότι ναι, αλλά δεν φτάνουμε στη μέση γραμμή, δεν πάμε πιο ανατολικά και υπενθυμίζουν ότι πέραν του 28ου μεσημβρινού υπάρχει ένα υπόλοιπο. Εσείς πώς θα προσεγγίζετε και κυρίως θεωρείτε ότι αυτό ακυρώνει το τουρκολιβικό παράνομο μνημόνιο? Απαντώ στο πρώτον, στο δεύτερο ερώτημά σας. Όχι, δεν το ακυρώνει το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο. Άλλους χώρους καλύπτει το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, σε άλλη περιοχή έχουν γίνει οι προετοιμασίες για την διενέργεια ερευνών. Να μην τα συγχαίουμε τα δύο θέματα και να μην έχουμε εύκολες συναισθηματικές ή επιφανειακές αντιδράσεις στα όσα αποφασίζονται και πραγματοποιούνται. Είναι θετικό στοιχείο να προχωρήσουν επιτέλους έρευνες σε ελληνικό χώρο που επί μακρό χρονικό διάστημα δυστυχώς δεν είχαν γίνει, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η χαρά μας για την έναρξη αυτών ή για τον προγραμματισμό αυτών των ερευνών πρέπει να μας οδηγήσει σε λανθασμένα συμπεράσματα. Δεν αφορά το ελληνοτουρκικό μνημόνιο αυτό το οποίο γίνεται και οπωσδήποτε δεν είναι στην μέση γραμμή επί τη βάση των όσων έχω ακούσει και μάλιστα και από τη δική σας πάντα πολύ υπεύθυνη εκπομπή για από ειδικούς και καλούς γνώστες των θεμάτων οριοθέτησης. Επομένως, να μην είμαστε ούτε απεσιόδοξοι αλλά ούτε και υπεραισιόδοξοι και να βλέπουμε τα πράγματα στην καθαρή και πραγματική τους μορφή. Λάθος να μην κάνουμε έρευνες, λάθος όμως επίσης να θεωρούμε ότι οποιαδήποτε πρόοδο στη διεξαγωγή ερευνών ακυρώνει ή ανατρέπει το τουρκολιβικό μνημόνιο. Έτερον, εκάτερον. Ναι, με καλή κίνηση είναι αυτή, ναι, καλή αρχή είναι αυτή, καλώς κινούμεθα και προχωρούμε,
αλλά είναι κάτι που δεν έχει άμεση σχέση με το ελληνοτουρκικό μνημόνιο. Δημιουργεί ένα καλό κλίμα. Mm-hmm. Μακάρι να το αξιοποιήσουμε. Μη συγκαίουμε όμως τα πράγματα. Να το θέσω διαφορετικά. Ήρθε κατά τη γνώμη σας, και είστε έμπειρος διπλωμάτης, η στιγμή να επανεξετάσουμε το πώς τοποθετούμαστε στο ζήτημα της Λιβύης? Βεβαίως. Ναι. Νομίζω ότι ασφαλώς. Και πρέπει να δώσουμε μια προτεραιότητα στο θέμα αυτό και να αποφασίσουμε ποια ακριβώς στρατηγική θα ακολουθήσουμε. Διότι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα και από ετών με την υπογραφή αυτού του πολύ οχληρού και απαράδεκτου για μας μνημονίου, αλλά και πρόσφατα με το θέμα που δημιουργήθηκε κατά την επίσκεψη του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στην Τρίπολη, είναι φανερό ότι πρέπει να αποφασίσουμε πώς, με ποια στάση θα προσεγγίσουμε την Λιβύη για να μπορούμε σε κάποιο βαθμό να ελέγχουμε ή να επηρεάζουμε τις εκεί εξελίξεις. Διότι με την μακροχρόνια απουσία μας, για την οποία ευθύνη φέρουν πολλοί παράγοντες και από διάφορες πλευρές του πολιτικού κόσμου, αφήσαμε το έδαφος ελεύθερο στους Τούρκους να κινηθούν αποφασιστικά και να δημιουργήσουν προγεφυρώματα και ερίσματα τα οποία τους φέρνουν σε πλεονεκτική θέση. Κύριε Πρεσβή, επειδή το βασικό πρόβλημα είναι αυτή η μεταβατική διοίκηση στη Λιβύη, ναι, της Τρίπολης, του Ντμπέιμπα, ναι, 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 πρόσφατα είχαμε μια απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, από την, ναι, οποία εμείς κρατήσαμε την καταδίκη του τουρκολιβικού μνημονίου. Mm-hmm. Όμως αν δείτε που την έχετε δει εσείς, το λέω για τον, ναι, κόσμο, την απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου δεν είναι ακριβώς έτσι. Μεγαλοποιεί και στηρίζει την κυβέρνηση αυτή, Ντμπέιμπα, για την οποία ο Υπουργός Εξωτερικών αρνήθηκε να συναντηθεί με την ομόλογό του ακριβώς λόγω της παρανομίας. Είναι μια σχιζοφρένεια εδώ. Δεν τα συζητάμε στη χώρα. Είναι γεγονός ότι η δημοσιογραφική ανάλυση και παρουσίαση του θέματος αυτού δεν φώτισε πλήρως όλες τις πλευρές του θέματος. Ναι, υπάρχει το ψήφισμα του Κοινοβουλίου. Ναι, ασφαλώς έχει θετικές πλευρές και για μας που μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε, να τις επικαλούμεθα, αλλά μην απλοποιούμε την πραγματικότητα. Μας. Διότι η πραγματικότητα είναι σύνθετη, πολύπλευρη και δεδαλώδης. Χρειάζεται πολύ προσεκτικές κινήσεις. Και όταν κινείσαι εντός ενός πεδίου ακαθόδους, πρέπει να ξέρεις πού ακριβώς θέλεις να φτάσεις και με ποια μέσα θα πετύχεις το στόχο σου. Και όχι να κινείσαι απλώς δοκιμαστικά. Δεν υπενήσωμαι ότι υπάρχει αφέλεια, αλλά θεωρώ ότι δεν υπάρχει συγκροτημένο σχέδιο για μια ορθή και μεσοπρόθεσμη και μακροπρόθεσμη αντιμετώπιση του προβλήματος της Λιβύης, τέτοια που να μας επιτρέπει να έχουμε έναν λόγο και έναν ρόλο σε αυτή την περιοχή. Πρώτη τελευταία ερώτηση είναι ακροατή, την τελευταία την κρατώ και έχει σχέση με την Αίγυπτο και πέραν του 28, αλλά λέει εδώ ο Γιάννης και είναι εξαιρετική ερώτηση. Μια ερώτηση για τον κύριο Πρέσβη και την καλημέρα μου, λέει ο Γιάννης. Με δεδομένο ότι η παροχή της σωστής πληροφορίας από τις αρμόδιες κατά περίσταση υπηρεσίες προς το διπλωματικό σώμα αποτελεί και αυτή τη βάση για την επίτευξη του έργου τους, των διπλωματών, ποια εκτιμά ότι είναι η εικόνα που έχουμε δώσει σε φίλους και συμμάχους μας με την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στην ΑΕΠ, η οποία όπως φαίνεται αδυνατεί να προστατέψει το απόρριτο των κυβερνητικών στελεχών ή ασχολείται με αλότρια? Δεν θα έβλεπα άμεση σύνδεση του σκανδάλου των παρακολουθήσεων, του ανεπίτρεπτου αυτού θέματος των παρακολουθήσεων, με την ενημέρωση που δίνει η υπηρεσία πληροφοριών στα εξωτερικά θέματα. Μην προεξοφλούμε ότι ένα σφάλμα, όπως δήλωσε ο Πρωθυπουργός, της υπηρεσίας αυτής στον τομέα
παρακολουθήσεως για θέματα ασφάλειας σημαίνει ανικανότητα ή ανεπάρκεια ή πλημελή δραστηριότητα της υπηρεσίας και στα άλλα θέματα. Εν πάση περιπτώσει όμως, αφού προέκυψε ένα τέτοιο θέμα, νομίζω ότι δεν πρέπει να περιοριστούμε πάλι στο αν θα γίνονται και στο πώς θα γίνονται παρακολουθήσεις, αλλά επιβάλλεται να εξετάσουμε με ποιο τρόπο η υπηρεσία πληροφοριών, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, θα ανταποκρίνεται στο ρόλο της γρήγορα, αποτελεσματικά και με επιτυχία. Γιατί αν περιοριστούμε να θεραπεύσουμε ή να νομίζουμε ότι θεραπεύουμε έναν τομέα όπου διαπιστώθηκε κακή λειτουργία, αλλά δεν θελήσουμε να ασχοληθούμε και με άλλους τομείς, φοβάμαι ότι μπορεί κάποια στιγμή να βρεθούμε πάλι ενώπιον κάποιου προβλήματος που θα είναι πολύ σοβαρό και που θα το είχαμε αποτρέψει αν σοβαρά και αποτελεσματικά και με μεγάλη ευθύνη, εθνική ευθύνη από όλα τα κέντρα του πολιτικού μας συστήματος, είχαμε εγγύψει στα προβλήματα για να έχουμε μια υπηρεσία που θα κινείται αποτελεσματικά. Ο ρόλος της υπηρεσίας αυτής για την εξωτερική μας πολιτική είναι σημαντικός, σημαντικότατος. Και αυτό το βλέπουμε, ξέρετε, και στον τρόπο με τον οποίο άλλες κυβερνήσεις χρησιμοποιούν την υπηρεσία τους. Μάλιστα. Παραδείγματος χάρη, πρόσφατα έγινε η συνάντηση στην Άγκυρα, και διαρωτώ με γιατί στην Άγκυρα και όχι αλλού. Αμερικανών και Ρώσων. Αμερικανών και Ρώσων αρχηγών μυστικών υπηρεσιών. Μάλιστα. Καταλαβαίνει κανείς λοιπόν. Φιλοξενούμενοι του κυρίου Φιντάν. Μάλιστα. Του κυρίου Φιντάν. Καταλαβαίνει λοιπόν κανείς πόση σημασία δίνουν οι κυβερνήσεις σε μια καλώς λειτουργούσα και δραστηριοποιούμενη υπηρεσία πληροφοριών. Ένα ερώτημα από τον κύριο Μπασιά έρχεται, τον πρώην πρόεδρο της ΕΔΕΗ. Διαβάζω εδώ. Αξιότιμε κύριε πρέσβη, μήπως οι εξελίξεις στη Λιβύη καθορίζουν την αντιμετώπιση της Ελλάδας για τους υδρογονάνθρακες? Πονηρό ερώτημα. Θέλετε να μου το επαναλάβετε? Μήπως οι εξελίξεις στη Λιβύη καθορίζουν την αντιμετώπιση της Ελλάδας για τους υδρογονάνθρακες? Και εννοεί με αυτές τις ναύτεξ τις επάλληλες, η μία μετά την άλλη. Ναι. Κοιτάξτε τώρα αν καθορίζουν την αντιμετώπιση της Ελλάδας, τη στάση της Ελλάδας στους λογονάνθρακες. Εάν η Ελλάδα έχει κάνει, και ελπίζω να το έχει κάνει ή να το κάνει, μια καλή εκτίμηση της κατάστασης και ξέρει ακριβώς πώς θα κινηθεί στο θέμα των υδρογονανθράκων, θα πρέπει ασφαλώς να λάβει υπόψη της και τα συμβαίνοντα στη Λιβύη. Τώρα, εάν έχουμε παρασκηνιακές κινήσεις για το τι θα γίνει στη Λιβύη και το πώς θα κινηθούμε εμείς στο Α ή στο Β σενάριο, δεν το ξέρω. Αλλά ασφαλώς πρέπει να λάβουμε υπόψη μας το τι γίνεται εκεί. Δεν θα έλεγα ότι αυτομάτως και μηχανικά ό,τι γίνεται στη Λιβύη ασφαλώς επηρεάζει αποφασιστικά και τα δικά μας θέματα, αλλά δεν πρέπει ούτε να το αγνοούμε. Μάλιστα. Ούτε να το αφήνουμε κατά μέρος. Επειδή φτάνουμε στο τέλος, όσο μπορείτε πιο σύντομα, το ερώτημα που θέλω να σας θέσω είναι το εξής. Με την Αίγυπτο σε αυτή την τμηματική οριοθέτηση έχουμε σταματήσει τον 28ο μεσημβρινό. Ναι. Η Τουρκία προσπαθεί να ξαναζεστάνει τις μηχανές φιλίας διπλωματικών σχέσεων με την Αίγυπτο. Μάλιστα. Όσο μένει σε κρεμότητα το πέραν του 28ου και με μειωμένη την επίρρεια στην Κρήτη από αυτή την οριοθέτηση, δεν είναι ανοιχτό το κομμάτι του Καστελόριζου, του συμπλέγματος και δίτης Στρογγύλης με ό,τι συνεπάγεται για οριοθέτηση ΑΟΣ με Κύπρο? Ευκταίο θα ήταν και επιθυμητό να μην ήταν μερική η οριοθέτηση που κάναμε με την Αίγυπτο. Γιατί ακριβώς δεν θα υπήρχαν εκκρεμότητες όπως αυτές που αναφέρατε. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μια οριοθέτηση που ενίσχυσε τη θέση μας. Τη στιγμή που έγινε και με το κλίμα που επικρατούσε και με την τότε συγκυρία, ήταν ένα βήμα χρήσιμο και επωφελές. Επειδή όμως τα πράγματα μεταβάλλονται πολύ γρήγορα και συχνά το παρασκήνιο παίζει σημαντικό ρόλο στις εξελίξεις, δεν πρέπει να εφησυχάζουμε. Η Αίγυπτος, ναι μεν μέχρι στιγμής, διάκειται φιλικά προς την πλευρά μας, αλλά βλέπει κανείς ότι έχει και μια επιφυλακτικότητα
και μία αυτοσυγκράτηση σε ό,τι αφορά τη στάση της προς την Τουρκία. Μακάρι να ήταν η στάση αυτή πιο αποφασιστική και πιο ενεργός. Πρέπει να το παρακολουθούμε με μεγάλη προσοχή το ζήτημα και πρέπει να καλλιεργούμε όσο αυτό μας είναι δυνατόν το έδαφος για να είναι μια πληρέστερη οριοθέτηση η συμφωνία μας με την Αιγυπτιακή πλευρά. Οι επαφές αυτές, έστω και αν οφείλονται σε προπαγανδιστικό ρόλο, λόγο που προβάλλει έτσι, θεαματικά μια χειραψία μεταξύ του Κύπριου, του Τούρκου Προέδρου και του Αιγυπτίου Προέδρου, πρέπει να αποτελέσουν ένα, θα σας έλεγα, μήνυμα ιδιαίτερης και αυξημένης προσοχής για την πλευρά μας. Είστε σαφείς για μια φορά ακόμη. Κύριε Πρέσβη, θέλω να σας ευχαριστήσω. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.